Σεβασμιότατε την μεγάλη μας κυρία Αθηναπόρα, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριε Δήμαρχε, κυρία Δήμαρχε, αγαπητοί Χριστού αδελφοί, με πολύ χαρά αποδέχτηκα την τιμητική πρόσκληση να συμβάλλω και εγώ με δύο λόγια στην παρουσίαση του βιβλίου που εκπώνησε ο πατέρας Κωνσταντίνος για τον Άγιο Γεράσιμο Μικραγεννανίτη, έναν από τους μεγάλους υμνογράφους της Εκκλησίας μας και τον τίτορα του Ιερού Ναού των Αγίων Μυροφόρων, ευχαριστώ τον πρεσβύτερο πατέρα Μιχαήλ. Η σημερινή συνάντηση, εκτός από μια τυπική παρουσίαση βιβλίου, θεωρώ αποτελεί μια ευκαιρία εκκλησιαστικής μνήμης και ταυτόχρονα μια αφορμή θεολογικού στοχασμού, εφόσον μιλάμε για ένα βιβλίο με χριστιανικό περιεχόμενο. Θα κάνω μια προσπάθεια να αναδείξω τα εξής δύο σημεία που θεωρώ τα πιο σημαντικά σε αυτή την έκδοση. Το πρώτο είναι το πνευματικό αποτύπωμα του Οσίου Γερασίμου Μικραγεννανίτου στην ενορία των Αγίων Μυροφόρων. Και το δεύτερο, η προσφορά του πατρός Ηλίας σε αυτή. Ένας από τους λόγους που βρισκόμαστε απόψε όλοι εδώ είναι για να αναδείξουμε ότι το αυθεντικό εκκλησιαστικό συγγραφικό έργο δεν περιορίζεται στα γράμματα, δεν είναι δηλαδή μια ουδέτερη ανάλυση ιστορικών γεγονότων ή κάποιο είδους στατιστική έρευνα, αλλά παραπέμπει σε μια εμπειρία ζωής που κρύβει μέσα. Το βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα, επομένως, καταγράφει αυτήν ακριβώς την εμπειρία. Τη συνάντηση ενός αγιορείτου υμνογράφου με μεγάλη φήμη και ενός εφημερίου μιας μικρής ενορίας. Και κυρίως τον τρόπο με τον οποίο αυτή η συνάντηση μετασχηματίστηκε σε ένα εκκλησιαστικό γεγονός. Θα ήθελα να ξεκινήσω με μια απλή διαπίστωση ότι στην Εκκλησία τα πιο σημαντικά γεγονότα δεν είναι πάντοτε τα πιο μεγάλα, αυτά που φαίνονται και γίνονται γνωστά στο πλήνιο με βαρύγδουπες ανακοινώσεις ή προαναγγελίες. Είναι εκείνα που γεννιούνται σιωπηλά μέσα από προσωπικές σχέσεις και αποκαλύπτονται σιγά-σιγά μέσα στον χρόνο. Το πόνημα που παρουσιάζεται σήμερα, επομένως, δεν είναι απλώς μία έκδοση. Είναι η καταγραφή ενός εκκλησιαστικού γεγονότος που ξεκίνησε διακριτικά, αλλά άφησε έναν εξίδηλο πνευματικό αποτύπωμα στην ενορία των Αγίων Μυροφόρων. Σε αυτό το σημείο θα μπορούσε κανείς να σταθεί λίγο περισσότερο στο χαρακτήρα αυτής της εκκλησιαστικής εμπειρίας. Διότι αυτό το βιβλίο δεν είναι μια καταγραφή, όπως είπαμε πριν, αλλά είναι η μαρτυρία που δεν εκφράζεται θεωρητικά, αλλά μέσα από συγκεκριμένα πρόσωπα, τα οποία είναι ο Άγιος Γεράσιμος, για τον οποίο μίλησε εκτενέστερα πολύ όμορφα ο πατέρας Σιμεών, και το δεύτερο είναι ο πατέρας Ηλίας, για την οποία θα αναφερθώ περισσότερο, όπως αυτή αναδεικνύεται στις σελίδες του βιβλίου. Όσοι θα το διαβάσετε, θα καταλάβετε ότι δεν αναφέρεται απλά στην ιερατική διαδρομή ενός ταπεινού Λεβίτη, αλλά αναδεικνύει τον ζήλο του για μια συνεχή αναζήτηση ενός ουσιαστικού αποτελέσματος στη διακονία της Εκκλησίας. Σε πολλά σημεία του βιβλίου φαίνεται ότι η σχέση του πατρός Ηλία με την Εκκλησία δεν εξαρτάται στα στοιχειώδη, λειτουργικά, κλιματικά του καθήκοντα, αλλά εκτείνεται σε ένα βαθύτερο εσωτερικό αγώνα, ο οποίος εκφράζεται με επιμονή, υπομονή και κυρίως με πίστη. Αυτό το οποίο θα ήθελα εξ αρχής να αναφερθώ είναι ο όρος πνευματικό αποτύπωμα, που χρησιμοποιείται συχνά στο βιβλίο. Όμως στην εκκλησιαστική γλώσσα δεν σημαίνει απλώς επιρροή. Σημαίνει παρουσία. Σημαίνει ενέργεια της Θείας Χάριτος που συνεχίζει να δρά μέσα στον χρόνο. Ο Όσιος Γεράσιμος δεν άφησε πίσω του μόνο κείμενα, αλλά άφησε εκκλησιαστικό ήθος και η υμνογραφία του δεν είναι απλώς άλλο ένα είδος λογοτεχνίας. Είναι μια προσευχή και βρήκε συγκεκριμένο τόπο αναφοράς και έκφρασης την ενορία των Αγίων Μυροφόρων. Μέσα από την έκδοση αυτή γίνεται σαφές ότι η υμνογραφία του Οσίου Γερασίμου δεν είναι μια καλλιτεχνική έκφραση απλά, αλλά καρπός βαθιάς πνευματικής εμπειρίας. Είναι χαρακτηριστικό το απόσπασμα που ακολουθεί. Η εκκλησιαστική υμνογραφία δεν αποτελεί μια απλή τέχνη, αλλά προϋποθέτει βαθιά θεολογική συνείδηση και πνευματικά βιώματα. Αυτό σημαίνει ότι οι ύμνοι δεν γράφονται απλώς, αλλά γεννιούνται μέσα από τη ζωή της Εκκλησίας
και επιστρέφουν σε αυτήν ως προσευχή. Αυτό λοιπόν το στοιχείο είναι καθοριστικό για να κατανοήσουμε γιατί η συγγραφή της παράκλησης των Αγίων Μυροφόρων από τον Όσιο βρήκε τόσο ουσιαστική απήχηση στην ομώνυμη ενορία. Δεν πρόκειται απλά για μια σύνθεση κειμένου, αλλά για ένα λειτουργικό έργο που έλειπε και σωματώθηκε στη λατρεία, αποτελώντας πλέον βίωμα των πιστών. Έδωσε δηλαδή ως λειτουργός του λόγου φωνή στην προσευχή των ενοριτών. Στο σημείο αυτό αναδεικνύεται το πρόσωπο του πατρός Ηλία. Οι περισσότεροι γνωρίζετε ότι ήμουν εγγονός του και δεν θα ήθελα να αναφερθώ τόσο στα βιογραφικά στοιχεία του, τα οποία παρουσιάζει πολύ όμορφα εκτενώς στο βιβλίο, ούτε να περιορίσω το λόγο μου σε αυτά. Αλλά θα επιχειρήσω μέσα από τα γραφόμενα της έκδοσης, όπως είπα και στην αρχή, να αναδείξω την προσφορά του στην Εκκλησία, μέσω της οποίας αποτέλεσε παράδειγμα εκκλησιαστικού ανδρός. Από προσωπική εμπειρία και μέσα από τις διηγήσεις του σε προσωπικές στιγμές μας, αυτό που κρατώ πιο έντονα είναι η αίσθηση ότι ο πατέρας Ηλίας ζούσε την Εκκλησία όχι ως υποχρέωση, αλλά ως τρόπο ζωής. Δεν υπήρχε διαχωρισμός δηλαδή ανάμεσα στα ιερατικά του καθήκοντα και την καθημερινότητα. Η πίστη του εκφραζόταν με απλότητα, ταπεινότητα, χωρίς επιτίδευση και την πανοκρουσίες προς επίδειξη όσων έπρατε, αλλά είχε συνέπεια και σκοπό. Αυτή η στάση, αν και δεν εκφραζόταν πάντα εξωτερικά, επηρέαζε βαθιά όσους τον γνώριζαν. Και ίσως αυτό είναι το πιο ουσιαστικό αποτύπωμα που αφήνει ένας άνθρωπος, όχι μόνο σαν πράτη, αλλά τον τρόπο με τον οποίο ζει. Αυτό που εντυπωσίαζε δεν ήταν μόνο όσα έκανε, αλλά ο τρόπος με τον οποίο τα έκανε. Με μεθοδικότητα, επιμονή, σιωπηλά, χωρίς επιδίωξη προσωπικής προβολής. Ίσως αυτό είναι τελικά που εξηγεί γιατί το έργο του είχε αντίκτυπο. Γιατί δεν στηρίχθηκε σε εξωτερικά στοιχεία, αλλά σε μια εσωτερική σχέση με τον Θεό. Ξεφυλίζοντας το βιβλίο, μπορεί να καταλάβει κανείς ότι μέσα από το έργο του και τη σχέση του με τον Άγιο Γεράσιμο αποτελεί παράδειγμα εκκλησιαστικού ανδρός και αποσυμμένου ιερέα που άφησαν εξύπνητο έργο στην ενορία των Αγίων Μυροφόρων. Όχι απλώς ως κτήτορας ή διαχειριστής μιας ενορίας, αλλά ως φορέας ποιηματικής ευθύνης. Σεβασμιότατε, επιτρέψτε μου να σημειώσω ότι στον πρόλογο του βιβλίου αναφέρεστε στη λέξη δίψα του πατρός Ηλία, η οποία φυσικά γνωρίζετε καλύτερα από όλους, πως σε αυτή την περίπτωση δεν αποτελεί απλά ένα σχήμα λόγου, είναι ένας θεολογικός χαρακτηρισμός. Διότι δηλώνει την εσωτερική αναζήτηση για κάτι που περνάει το δεδομένο και τετριμένο. Ο πατέρας Ηλίας δεν περιορίστηκε στα λειτουργικά του καθήκοντα, επιδίωξε να προσδώσει στην ενορία του πνευματικό βάθος και ταυτότητα. Ως οικονός του μπορώ να πω ότι αυτή η δίψα δεν είναι απλώς μια έννοια, αλλά μια πραγματικότητα που γινόταν αισθητή στην καθημερινότητά του. Δεν πρόκειται για έναν άνθρωπο που αρκούνταν στα βασικά καθήκοντά του. Υπήρχε μια εσωτερική ανησυχία, μια διαρκής αναζήτηση και κάτι βαθύτερο, που φαινόταν ακόμη και σε απλές στιγμές. Ως προς την εσωτερική αναζήτηση του πατρός Ηλία που αναφέρθηκα πιο πάνω, το βιβλίο τονίζει ότι η πορεία του δεν εξαρτείται σε όσα ήδη είχε πετύχει, αλλά υπήρχε κάτι που τον οθούσε να εργαστεί ακόμα πιο πολύ για την πρόοδο της ενορίας. Από μόνο του αυτό αποκαλύπτει γενικότερα ότι η πνευματική ζωή δεν είναι στατική. Ο άνθρωπος της Εκκλησίας δεν επαναλάβεται, αλλά συνεχώς αναζητά το πληρέστερο, το ουσιαστικότερο, το αυθεντικότερο. Και αυτό συνδέεται άμεσα με την προσπάθειά του για την ανέβηση του Ιερού Ναού. Η οικοδόμηση του ναού δεν ήταν απλώς ένα έργο για αυτόν. Ήταν προέκταση της πνευματικής του συνείδησης. Διότι στην εκκλησιαστική εμπειρία ο χώρος της λατρείας δεν είναι ουδέτερος. Δηλαδή, απλά ένα κτίριο. Συγκροτικότητα και ενότητα πιστών με επικεφαλή στον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Διαμορφώνει η εκκλησιαστική συνείδηση. Εδώ νομίζω χρειάζεται να σταθούμε σε κάτι ουσιαστικό. Ότι στην εκκλησιαστική ζωή δεν χτίζονται πρώτα τα κτίρια και μετά οι κοινότητες. Χτίζονται πρώτα οι ανθρώπινες σχέσεις και τότε αποκτούν νόημα και τα κτίρια. Και στην περίπτωση του πατρός Ηλία συνέβη και κάτι ακόμα που επισημαίνει και ο πατέρας Κωνσταντίνος ως συγγραφέας. Ο ναός που οικοδομήθηκε ήταν ταυτόχρονα καρπός πίστεως και καρπός ευθύνης. Στήριζε την ενορία, δεν παρέλαβε τίποτα έντιμο, ανέλαβε βάρη, έκτισε, συκοφαντήθηκε, οργάνωσε, φρόντισε για την πνευματική προκοπή της ενορίας.
Και από την άλλη, οι ενορίτες με την πίστη τους ενίσχυσαν το έργο υλικά και ψυχικά και συνέδραμαν πολύ στην ολοκλήρωσή του. Επομένως, η ανέγερση του Ιερού Ναού ήταν καρπός αγάπης και επιμονής του ιερέα και των πιστών ενοριτών. Διαβάζοντας κάποιος, θα διαπιστώσει ότι η ποιηματική συνείδηση του πατρός Ηλία δεν διαμορφώθηκε στιγμιαία. Από τα πρώτα χρόνια της ιερατικής του διακονίας ήταν καρπός βιωμάτων, δοκιμασιών, σχέσεις με τον Θεό. Σε χαρακτηριστικά σημεία του βιβλίου παρουσιάζονται περιστατικά που αποκαλύπτουν αυτή την εσωτερική πορεία. Όχι μέσα από εξωτερικές επιτυχίες, αλλά μέσα από την επιμονή του να κρατήσει ζωντανή την όποια ενορία εργάστηκε, κατά τόπους, ακόμα και στις δύσκολες συνθήκες της επαρχίας. Επομένως, η δίψα για την οποία γίνεται λόγος στον πρόλογο από το Σεβασμιότατο, εκτός από την επιθυμία δημιουργίας ενός έργου, επισημαίνει ταυτόχρονα και μια βαθύτερη ανάγκη να βιωθεί η Εκκλησία ως ζωντανή πραγματικότητα. Και αυτό φαίνεται ιδιαίτερα στην επιμονή του να συνδέσει την ενορία με την αγιορείτικη πνευματικότητα. Δεν πρόκειται για μια εξωτερική επιλογή, αλλά αποτέλεσμα εσωτερικής αναζήτησης. Είναι ξεκάθαρο ότι ο πατέρας της Ηλίας αναζητά κάτι το θετικό, ως έκφραση μιας εμπειρίας θείας χάριτος. Και αυτή η αναζήτηση τον οδηγεί στη συνάντησή του με τον Όσιο Γεράσιμο, τον Υμνογράφο. Εκεί η προσωπική του δίψα συναντά την πνευματική πληρότητα του Αγίου. Και αυτό είναι ίσως ένα από τα βασικά σημεία που αναδεικνύει το πόνημα αυτό. Ότι η σχέση αυτή δεν είναι διοικητική ούτε τυπική. Είναι βαθιά προσωπική και ταυτόχρονα θυσιαστική. Σε χαρακτηριστικά αποσπάσματα παρουσιάζεται η απλότητα με την οποία ο πατέρας Ηλίας προσεγγίζει τον Άγιο. Και αντίστοιχα η διάκριση με την οποία ο Άγιος Γεράσιμος ανταποκρίνεται. Αυτή η αβεβαιότητα είναι που γεννά το εκκλησιαστικό γεγονός, τη σύνθεση δηλαδή του παρακλητικού κανόνος. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο αποκτά ιδιαίτερη σημασία η συνάντηση των δύο αυτών ανθρώπων. Δεν πρόκειται για ένα τυχαίο περιστατικό. Πρόκειται για μια συνάντηση που φέρει κάποια από τα χαρακτηριστικά της εκκλησιαστικής εμπειρίας, όπως ταπείνωση, εμπιστοσύνη και διάκριση. Η συνάντηση αυτή, όπως περιγράφεται στο βιβλίο, δεν εξαρτείται σε μία στιγμή. Έχει διάρκεια μέσα από την επικοινωνία. Έχει συνέχεια και κυρίως έχει καρπό, δηλαδή αποτέλεσμα. Στο κεφάλαιο που περιγράφει τη βιογραφία του πατρός Ηλία, φαίνεται ότι η επικοινωνία μεταξύ αυτού και του Οσίου Γερασίμου χαρακτηρίζεται από απλότητα και εμπιστοσύνη. Δεν υπάρχουν περιττά λόγια, υπάρχει ουσία. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό των αυθεντικών εκκλησιαστικών σχέσεων. Ο πατέρας Ηλίας δεν ζήτησε κάτι για τον εαυτό του. Ειδικότερα ζήτησε για την πνευματική ωφέλεια της ενορίας. Ειδικότερα ζήτησε για να ωφεληθεί το σώμα της Εκκλησίας. Και αυτή ακριβώς η διάθεση είναι που καθιστά το αίτημά του γνήσιο και αυθεντικό. Γι' αυτό και η ανταπόκριση του Οσίου δεν είναι απλώς μια συγγραφή. Είναι μια πνευματική προσφορά, είναι μια απάντηση σε μια ζωντανή ανάγκη της Εκκλησίας. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, η προσφορά αυτή έγινε χωρίς αναστολές. Αφιέρωσε χρόνο και μόχθο πνευματικό. Η φράση αυτή αναδεικνύει ότι τα αυθεντικά εκκλησιαστικά έργα δεν είναι αποτέλεσμα υποχρέωσης, αλλά καρπός αγάπης και προσευχής. Εν προκειμένου, ο επιμέλειος ζητά και ο μοναχός προσφέρει. Και στο μέσον ενεργεί η χάρις του Θεού. Η ανταπόκριση του Οσίου δεν βασίζεται σε εξωτερικά κριτήρια, αλλά στην αυθεντικότητα του αιτήματος που δέχτηκε. Έτσι, ο παρακλητικός κανόν γεννιέται ως καρπός εκκλησιαστικής κοινωνίας, όχι ως ιδιωτικό έργο, αλλά ως προσφορά προς το σώμα της Εκκλησίας. Η συνάντηση λοιπόν αυτή μας υπενθυμίζει κάτι που συχνά λησμονούμε. Στην Εκκλησία μεγάλες δωρεές δεν προκύπτουν από πρωτοβουλίες εντυπωσιασμού, αλλά από αιτήματα ταπεινά, που βρίσκουν ανταπόκριση στις καρδιές δευτέσιμες όπως του Αγίου. Το αποτέλεσμα αυτής της σχέσεως, όπως αναφέρει στο βιβλίο, είναι ορατό και συγκεκριμένο. Η ενορία αποκτά ηθική ιδιαιτερότητα. Συνδέεται με την αγιορείτικη παράδοση, όπως είπαμε και πριν, και εντάσσει τη ζωή της σε ένα αυθεντικό κοινογραφικό έργο. Εδώ αξίζει να τονιστεί ότι η παράδοση της Εκκλησίας δεν μεταδίδεται αφηρημένα. Αξίζει να σημειωθεί ότι το αποτύπωμα αυτής της σχέσης δεν παραμένει σε επίπεδο ιδέας. Είναι πράξη, εμπειρία και συνεχεία παράδοση. Εδώ καταγράφονται στοιχεία στο βιβλίο που δείχνουν πως η παρουσία του έργου του Οσίου
ενσωματώθηκε στη ζωή της ενορίας. Εδώ η συμβολή του Πατρός Ηλία είναι η εξής. Ότι δεν περιορίστηκε στο να λάβει μια δωρεά από τον Άγιο, αλλά φρόντισε αυτή η δωρεά να γίνει μέρος της εκκλησιαστικής ζωής, της ενορίας των Αγίων Μυροφόρων. Από όλα τα παραπάνω, η παρούσα έκδοση εμέσως επισημαίνει πως η ενορία δεν είναι απλώς μια διοικητική μονάδα. Είναι ο κατεξοχήν χώρος όπου η θεολογία γίνεται εμπειρία, εκεί που ο λόγος του Θεού συνδέεται με την πίστη και τη λατρεία του Θεατικού Θεού. Ο πατέρας Ηλίας με τη διακονία παρέδειξε αυτήν ακριβώς τη διάσταση, ότι η ενορία μπορεί να γίνει τόπος ζωντανής και εκκλησιαστικής ζωής. Ως συμπέρασμα και προοπτική τώρα, το βιβλίο αυτό δεν αναφέρεται μόνο στο παρελθόν παραθέτοντας ιστορικά στοιχεία. Θέτει και ένα ερώτημα για το παρόν. Πώς συγκροτείται σήμερα μια ζωντανή ενορία? Η απάντηση δεν είναι θεωρητική. Προκύπτει από το παράδειγμα που παρουσιάζεται. Όταν υπάρχει συνείδηση, σχέση και εκκλησιαστική προοπτική, τότε η χάρη του Θεού καθίσταται ενεργός πραγματικότητα. Ίσως τελικά το πιο σημαντικό ερώτημα που θέτει ο συγγραφέα δεν είναι τι έγινε τότε, αλλά τι σημαίνει σήμερα να υπάρχει μια ενορία με συνείδηση, με προσανατολισμό και με πνευματικό πάθος? Διότι αν αυτό το ερώτημα παραμείνει ανοιχτό μέσα μας, τότε το βιβλίο αυτό δεν θα είναι απλώς παρουσιαστή, θα έχει λειτουργήσει προς ένα καλό σκοπό. Ίσως σε αυτό το σημείο μπορούμε να δούμε και κάτι ακόμη. Ότι το βιβλίο μας δείχνει ότι η Εκκλησία δεν οικοδομείται μόνο με έργα μεγάλα και εμφανή, αλλά με μικρές ειδικές κινήσεις εμποδισμένες με την πίστη προς τον Κύριο. Σεβασμιότατες, αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, τελικά το παρόν κόλλημα δεν μας παρουσιάζει απλώς μια ιστορία του παρελθόντος, μας καλεί να αναρωτηθούμε τι σημαίνει σήμερα να ζει κανείς αυθεντικά την εκκλησιαστική ζωή. Το παράδειγμα του Οσίου Γερασίμου και του Πατρός Ηλία δείχνει ότι η Εκκλησία δεν είναι θεωρία ή σχέση με υπερωτικό χαρακτήρα που περιορίζονται σε τυπικότητες ή διοικητικά πλαίσια, αλλά σχέσεις ουσιαστικές που αποτελούν εμπειρία και πορεία. Και ίσως το σημαντικότερο μήνυμα που μπορούμε να κρατήσουμε είναι ότι το ουσιαστικό παράδειγμα δεν εμορφώνεται με μεγάλα έργα, αλλά με σταθερότητα, πίστη και εσωτερική αλήθεια. Η παρουσίαση αυτή απόψε μας δίνει την αφορμή να θυμηθούμε πρόσωπα, γεγονότα και μια πορεία εκκλησιαστικής σχέσης. Όμως το ουσιαστικότερο είναι αυτό που παραμένει ζωντανό. Από τη μία, ο Όσιος Γεράσιμος εκφράζει την προσευχή της Εκκλησίας που γίνεται λόγος μέσα από την παράδειση που συνέταξε. Και από την άλλη, ο πατέρας Ηλίας εκφράζει τη διακονία της Εκκλησίας που γίνεται πράξη. Και εκεί ακριβώς συναντώνται τα εξής χαρίσματα: η προσευχή και η ευθύνη, η χάρις και η προσφορά. Αν αυτή η συνάντηση παραμείνει ζωντανή μέσα στην ενορία, τότε το αποτύπωμά της δεν ανήκει στο παρελθόν, αποκτά παρόν και προθήκη. Και σε συνδυασμό με την έλευση του Ιερού Ψάλμου του Ιησού χθες το βράδυ στην ενορία των Αγίων Μυροφόρων, γίνεται φανερή παρουσία και πρόσκληση της Θείας Χρόνιας, να συνδεθούμε με τη ζωντανή παράδοση της Εκκλησίας, για την οποία ένα πράγμα παραμένει βέβαιο: ότι η δημιουργία στην Εκκλησία δεν σταματά. Συνεχίζεται, μεταδίδεται και βιώνεται αενάως το πλήρωμά της. Είτε είναι η πρεσβεία του Οσίου Γερασίμου, το παράδειγμα του Πατρός Ηλία να συνεχίσουν να καθοδηγούν τη ζωή της ενορίας των Αγίων Μυροφόρων. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.